Καλή σας μέρα και καλή εβδομάδα, φίλες και φίλοι. Σήμερα είναι Δευτέρα 25 Σεπτέμβρη 2023. Καλή εβδομάδα το λέμε και το ευχόμαστε, γιατί εκεί στην δοκιμαζόμενη Θεσσαλία, στον Κάμπο, τα πράγματα είναι ανησυχητικά. Έρχεται νέα κακοκαιρία. Ο Ηλίας, τώρα δεν ξέρω πώς τον λένε, μάλλον τον λένε αμερικανιστή Ηλάιας. Τον Ηλία, ξέρετε, στην Αμερική τον λένε Ηλάιας, με προφορά και όλα. Τέλος πάντων, αυτή η κακοκαιρία είναι έτοιμη να πλήξει κυρίως στις περιοχές της Θεσσαλίας, όπου οι εικόνες που βλέπουμε είναι ακόμα αποκαρδιωτικές και αποκρουστικές και κυρίως απογοητευτικές, έτσι, γιατί έχει περάσει ένα αρκετά σημαντικό χρονικό διάστημα από το πέρασμα του περασμένου, έτσι, πώς σας φαίνεται αυτό, το πέρασμα του τυφώνα, ο οποίος αναστάτωσε την περιοχή, και έβλεπα μια φωτογραφία στο διαδίκτυο χτες. Τι έχουν κάνει, έχουν μαζέψει σε μια περιοχή, τώρα δεν θυμάμαι, σε κάποιο χωριό είναι εκεί, έχουν μαζέψει όλα τα σκουπίδια, τα μπάζα, και έχουν δημιουργήσει ένα τόνο, ένα βουνό, με την ελπίδα ότι κάποια στιγμή θα περάσει κάποια υπηρεσία, δημοτική, κοινοτική, περιφερειακή, κρατική, μια τέλος πάντων υπηρεσία επίσημη, να τα μαζέψει και να τα απομακρύνει. Τώρα όλο αυτό το πραγματικά ασύλληπτο ως εικόνα σκουπιδαριό. Όχι αν βρέξει πολύ, αν βρέξει λίγο, φαντάζεσαι ότι θα αρχίσουν να τρέχουν πάλι μέσα σε ριάκια και ποτάμια γύρω-γύρω. Δηλαδή τι έχουν περάσει όλοι αυτοί οι άνθρωποι από την αδιαφορία και την αποξένωση που δημιουργεί απέναντι στον πολίτη ο κρατικός μηχανισμός, ο κατά τα άλλα ιδεώδης κρατικός μηχανισμός.